Ήρθε το μωρό μου! Ήρθε το μωρό μου! Ήρθε το μωρό μου, ρε καλώς το! Καλώς το! Ήρθε το μωρό μου! Μωράκι μου εσύ, μωράκι μου! Είσαι το πιο γλυκό μωρό που είχα ποτέ στη ζωή μου! Ωρε κάτι παϊδάκια που θα ψήσω σήμερα, η έξυπνη ψισταριά Ζους Δίας! Προσοχή! Ξημερώματα Κυριακής αλλάζει η ώρα. Ξημερώματα Κυριακής αλλάζει η ώρα. Προσοχή! Ξημερώματα Κυριακής αλλάζει η ώρα. Προσοχή! Ξημερώματα Κυριακής αλλάζει η ώρα. Μικρός ήξερα ότι ούτε το μυαλό έχω να γίνω επιστήμονας, ούτε τη δύναμη να γίνω γυμναστής. Ήξερα όμως ότι μπορώ να κάνω ένα πράγμα καλύτερα από όλους. Και αυτό ήταν να αλλάζω την ώρα. Ορκίστηκα λοιπόν στη μάνα μου από τη στιγμή που γεννήθηκα ότι εγώ θα είμαι αυτός που αλλάζει την ώρα. Αυτός που κοντρολάρει τον χρόνο και κανένας άλλος δεν θα μου το στερήσει. Πώς και από εδώ? Εδώ μωρέ, πάω τουαλέτα. Α, στη τουαλέτα, νομίζω από εκείνη η τουαλέτα, ναι. Εντάξει μωρέ, θα πάω σε λιγάκι. Εσύ πώς και από εδώ, τι κάνεις ακριβώς εδώ? Κι εγώ, εδώ, ηλιοθεραπεία. Α, ηλιοθεραπεία. Δεν βλέπω κανέναν ήλιο. Έλα ρε, περίεργο, πριν λίγο εκεί ήταν ο ήλιος. Α, ναι, Έβρεχε εκείνη τη μέρα που μου άλλαξε η ζωή. Θυμάμαι 10 λεπτά ακριβώς πριν σχολάσουμε από το σχολείο, δημοτικό. Μου είπε η κυρία, Ορφέα σήκω, άλλαξε την ώρα. Σηκώθηκα, με χαρά και νάζι και την άλλαξα. Από εκείνη τη στιγμή το ορκίστηκα. Αυτή ήταν η αποστολή μου. Εγώ και κανένας άλλος σε αυτόν τον κόσμο δεν θα ξαναλλάξει ποτέ την ώρα σε κανένα σπίτι. Κύριε Τζουτζούκο μας, τι καλό θα φάμε σήμερα? Μωρέ, σήμερα θα φάει όλο το χωριό! Άμα μάθω πως δουλεύει αυτό... Άκουσα σήμερα ότι αλλάζει η ώρα, μήπως άκουσες κάτι? Σήμερα, όχι ρε, κάνεις λάθος μάλλον. Αν κάνω λάθος δεν αλλάζει σήμερα δηλαδή, Όχι, δεν νομίζω, δεν έχω ακούσει κάτι. Απλά ξέρεις ρε παιδάκι μου, είδα στις ειδήσεις, είμαι σίγουρος ότι αλλάζει σήμερα και δεν την κουράζει, θα την αλλάξω εγώ, μη σε ανησυχεί. Όχι ρε, σιγά, από κάτω είμαι, θα την αλλάξω εγώ σιγά. Α, μωρέ, άστο σε μένα, ρε, σιγά, πήγαινε μια βόλτα, σιγά, χαλαρά. Όχι ρε φίλε, σιγά, θα την κάνω εγώ, θα το κάνω εγώ. Τη μυρίζομαι εγώ την πουστιά. Δεν καταλάβαινε τι εννοείς. Είναι μαγιά αυτό που κάνεις τώρα, είσαι μάγκας, τώρα μας το παίζεις ιστορίας. Αυτό κάνεις. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς, ναι. Δεν καταλαβαίνεις. Απλά ξέρεις, πρόσεχε, εκεί πέρα που κάθεσαι είναι περίεργο το ταβάνι. Μπορεί να πέσει κάνα σοφά στο κεφάλι σου και να στο ανοίξει, να στο σπάσει. Εδώ, όχι, καλά είμαι, δεν πειράζει. Καλά είμαι. Καλά είσαι εκεί, Είσαι καλά. Τέλεια. Κύριε Τζουτζούκο μας, πολύ καθυστερεί αυτό. Α, το καλό το πράγμα αργεί, έτσι. Αλλά θα βγει ένα ποίημα κανονικό. Κύριε Τζουτζούκο μας, δεν με νοιάζει τώρα για τα ποίηματα και τη λογοτεχνία. Θέλω να φάω και προκοπή δεν βλέπω. Γαμώ την τεχνολογία μου, γαμώ. Να σου πω κάτι, Αρχίδη, εγώ θα αλλάξω την ώρα. Θα ήθελες, εγώ θα την αλλάξω. Εγώ θα την αλλάξω. Εγώ είμαι αυτός που θα την αλλάξει. Εγώ είμαι αυτός. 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 Εσύ είσαι αυτός. Εσύ είσαι αυτός. Α, το πες κι εσύ. Παίζεις πολύ βρώμικο παιχνίδι. Έτσι είμαι εγώ, παίζω βρώμικα άμα χρειαστεί. Τι έξυπνη ψισταριά και παπάρια. Έχω πάρει το κόσμο της μαλακίας από το ίντερνετ, αλλά αυτό παίρνει κανονικά το βραβείο. Ήμουνα λοιπόν από πάνω και έλεγα δούλεψε ρε, δούλεψε γαμώ το κερατό μου, δούλεψε. Μήπως δεν έχει βενζίνα? Προχθές χάλασε τα αμάξι του ξαδέρφου μου και λόγος ήταν η βενζίνα. Βούλωσέ το και εσύ Μαρή μπούχλα, βούλωσέ το. Τι έγινε, υπάρχει κάποιο πρόβλημα, βλέπω πιέζεσαι. Όχι ρε, μια χαρά είμαι. Α, μήπως θέλεις τουαλέτα, γιατί νομίζω εκεί πέρα είναι η τουαλέτα και είναι και άδεια, μπορείς να πας μια χαρά. Όχι ρε, εντάξει είμαι. Α, οκ. Σταμάτα, μην τολμήσεις.
Σκάσε! Μου του! Μήπως είναι χαλασμένο? Τι χαλασμένο, Μαρή? Απ' την Αμερική είναι. Απ' την Αμερική, απ' το Κουρδιστάν φαίνεται να είναι. Ας το καλύτερα. Γαμάτι εφεύρεση τα βαζάκια, αδελφέ! Θες ένα ποτάκι, αδελφέ! Δέξου το μουνί, εγώ θα την αλλάξω την ώρα. Πάνω από το πτώμα μου, ρε πούστη. Κύριε Τζουτζουκομού, μήπως να παραγγείλουμε απ' έξω? Ο Κυρβαγγέλας πήρε μία ψισταριά που κάνει τον μπριζολίδι λουκούμι. Ωραία, στο διάλογο εδώ που θα μου πεις. Εγώ έχω την καλύτερη ψισταριά. Εγώ. Και τώρα θα την κάνω να δουλέψει. Στα επόμενα 2 λεπτά από τώρα έχω γίνει λυκάνθρωπος και σε έχω γαμίσει. Έλα ρε, είσαι λυκάνθρωπος. Μπορεί και να είμαι. Θα μου τα κλάσεις. Νομίζω ότι αρχίζει και δουλεύει. Θα σε τραυματίσω. Είμαι ο Batman. Κάποτε σκότωσα έναν γίγαντα. Είμαι δυνατός σαν βράχος. Μπορώ να γίνω λάβα. Εγώ και εσύ στο κλουβί του διαβόλου τώρα. Είμαι δυνατός. Μάχη σώμα με σώμα. Το δυναμωτικό της Σπάρτης. Κρατάω όμοιρο τη μάνα σου. Έχω το δικαίωμα. Έτσι, να καίγεσαι. Έτσι, Εγώ να την αλλάξω. Εγώ να την αλλάξω. Το εγώ είμαι ο εκλεκτός που θα αλλάξει την ώρα. Εγώ είμαι ο ένας. Εγώ θα αλλάξω την ώρα. Όχι, που είναι το χέρι μου. Ήρθε η ώρα μου, ρε πούστη, αλλάζω την ώρα. Έλα, μα σε κοτάει, ρε πούστη. σε γάμισα. Όπα! Αναγκαία μου! Κάπως έτσι, κύριε Δεκητά, έγινε το σκηνικό. Δεν ήταν τρομοκρατική ενέργεια. Δηλαδή, θέλω να μου πείτε, κύριε μου, ότι μία ψισταριά εξαφάνισε από προσώπου γης 800 τετραγωνικά μέτρα και ένα κοντ, έτσι. Ακριβώς, ναι. Μάλιστα. Μάλλον πολλές ταινίες βλέπετε, κύριε μου. Για την ώρα καλά θα κάνετε να συνηθίσετε εδώ, γιατί σας βλέπω για πολλές μέρες ακόμα. Μπορείτε τουλάχιστον να μας πείτε τι ώρα είναι, την ώρα. Την ώρα, μισό λεπτό να δω. Πω ρε γάμο, το ξέχασα να αλλάξω την ώρα. Μήπως ρε μάγκες ένας από τους δύο μπορεί να την αλλάξει, γιατί δεν θα πάω καλά με τεχνολογία. Εγώ θα αλλάξω την ώρα. Εγώ θα την αλλάξω. Εγώ θα την αλλάξω. Εγώ θα την αλλάξω τώρα, θα αλλάξει σε λίγο, εγώ θα την αλλάξω. Φιλαράκι, μήπως μπορείς να κάνεις ένα κλικ στις διαφημίσεις να πάρω μια κασερόπιτα? Σε ευχαριστώ πολύ ρε Αλάνη. Ow.